Επιτέλους βγήκαν οι εμφανίσεις των μονοθεσιών και χωρίς να χάνουμε πάρα πολύ χρόνο, πάμε να τα βαθμολογήσουμε από τη σειρά 11 έως 1. Στη θέση 11 μπαίνει η McLaren. Ακριβώς η ίδια εμφάνιση, καμία αλλαγή με πέρυσι και απλά έχει πιο ανοιχτή απόχρωση πορτοκαλί. Στη θέση 10 Aston Martin. Μόνο απλά πράσινο και κακώς βγάλουν τις κίτρινες πινελιές. 9 Mercedes. Απλό λιτό και οι πλαϊνές γραμμές στο πλάι θυμίζει χορηγός Adidas. Θέση 8 Racing Bull. Πολλά σχέδια και το κάνει αυτό να δείχνει άσχημο. Επίσης οι ζάντες δεν μου αρέσουν καθόλου. 7 Audi. Ένα πάρα πολύ ωραίο μονοθέσιο με μια πάρα πολύ ωραία γραμμή που χωρίζει τα χρώματα. Και επίσης η γραμμή είναι κόκκινη και όχι πορτοκαλί. Στη θέση 6 η Alpine. Πολύ ωραίο σε σχέση με πέρυσι και πρέπει να το πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο συνδυασμός του μπλε με το ροζ. Στη θέση 5 η Ferrari. Θέλανε να πετύχουν ένα retro look, αλλά φαίνεται ότι αυτός ο συνδυασμός δεν ταιριάζει και τόσο πολύ. Στη θέση 4 η Cadillac. Ένα πολύ ωραίο και cool μονοθέσιο με μια ιδιαίτερη εμφάνιση. Στη θέση 3 η Williams. Λατρεύω αυτή την απόχρωση του κλειστού μπλε με το ανοιχτό το μπλε. Θέση 2 η Red Bull. Ένα απίστευτο σχέδιο με ένα retro look που το κάνει ιδιαίτερο. Και στη πρώτη θέση η Haas. Ένας ωραίος συνδυασμός άσπρο-μαύρο μαζί με τις κόκκινες πινελιές που το κάνει ιδιαίτερα όμορφο. Εσένα ποια εμφάνιση σου άρεσε, γράψτε μου στα σχόλια.